Συνέχεια στα νέα του Αντένα, δυνατό, καλά ανακεφαλαιοποιημένο και βιώσιμο χαρακτήρισε τον τραπεζικό τομέα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας από το βήμα της ετήσιας Γενικής Συνέλευσης του Συνδέσμου Διεθνών Επιχειρήσεων και ανέλησε τα πλεονεκτήματα της Κύπρου ως επιχειρηματικού και επενδυτικού κέντρου. Αισιόδοξα μηνύματα για το μέλλον του κυπριακού χρηματοπιστωτικού τομέα περιέλαβε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο χαιρετισμό του στην ετήσια Γενική Συνέλευση του Συνδέσμου Διεθνών Επιχειρήσεων χθες βράδυ στη Λεμεσό. Εξέφρασε την εκτίμηση ότι η δεύτερη αξιολόγηση της Τρόικα θα είναι θετική, ενώ τόνισε ότι στόχος είναι η άρση όλων των περιορισμών στις συναλλαγές το συντομότερο. Well capitalized and viable, restoring depositors' confidence and enhancing its ability to continue to economic growth. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ανέδειξε τα πλεονεκτήματα της Κύπρου ως επιχειρηματικού κέντρου, μεταξύ αυτών το ευνοϊκό φορολογικό σύστημα. In this respect, I recently visited Kuwait and I soon plan to visit Qatar and other Gulf countries as well as China, Russia. Ο πρόεδρος του Συνδέσμου Διεθνών Επιχειρήσεων, Φρίξος Σαβίδης, επισήμανε την ανάγκη χάραξης εθνικής στρατηγικής για προσέλκυση ξένων επενδυτών στον τομέα της ενέργειας. This is our future, and we must use the benefits strategically, not only to solve our problems, but to create the basis for a better Cyprus for our children. Στο πλαίσιο της εκδήλωσης, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας απένιμε το βραβείο καινοτομίας σε εκπρόσωπο της εταιρείας Avanti Communications με έδρα τη Λεμεσό, η οποία δραστηριοποιείται στον τομέα της τεχνολογίας διαστήματος.